Πώς να χωρέσει, Θεέ μου ευλογημένε, το μικρό μου μυαλό, αυτό το παράδοξο που συμβαίνει τώρα, που η Εκκλησία σου πλησιάζει στη γιορτή των Χριστουγέννων. Πώς να χωρέσει ο νους μου ότι εσύ που δημιούργησες την απεραντοσύνη του σύμπαντος, εσύ που ταυτόχρονα ζωοδοτείς στον μικρό μας πλανήτη τόσα εκατομμύρια μορφές ζωής σε μια αρμονική συμβίωση, πώς εσύ που δεν έχεις μετρημό έγινες ένα μικρό μωρό στην αγκαλιά της κεχαριτωμένης παρθένας κόρης. Ξέρεις, Κύριε, ο κόσμος ξέχασε ποιος είσαι. Χρόνια τώρα γιορτάζει τα Χριστούγεννα χωρίς εσένα, χωρίς να θυμάται το γιατί. Χρόνια τώρα διώξαμε τη γνώση της αλήθειας σου και μας απέμειναν άδεια από νόημα οι στολισμοί, τα ψώνια, τα ποτά, τα γλέντια, τα χαρτιά και πολλές ευκαιρίες για να κάνουμε αμαρτωλές τις Άγιες μέρες σου. Και τώρα, Χριστέ μου, δεν είναι πια ανεκτό ούτε το όνομά σου. Κάποιοι δεν θέλουν ούτε να ακούγονται οι ύμνοι, τα κάλαντα, τα τραγούδια που δοξάζουν τη γέννησή σου. Ωστόσο, Κύριε, υπάρχει ακόμα και για πάντα θα υπάρχει η οικογένεια όλων των αγαπημένων σου φίλων. Εκείνοι που εξακολουθούν να σου μιλούν καθημερινά και να σε δοξάζουν με θέρμη. Για εκείνους, Κύριε, δεν είσαι ένας αόριστος Θεός. Δεν είσαι μια άγνωστη δύναμη που πλάθει το φτωχό ανθρώπινο μυαλό. Για εκείνους έχεις πρόσωπο. Σε λίγες μέρες θα είσαι το νεογέννητο μωρό της Βιθλεέμ και όταν έρθει ξανά η Άνοιξη θα είσαι ο εσταυρωμένος και αναστημένος της Ιερουσαλήμ. Και κάθε μέρα είσαι ο Ιησούς της καρδιάς μας.